Λοιπόν, είδα το Στέλιο που το έκανε αυτό. Οπότε θα το κάνω κι εγώ. Super Mario 64 ή Prince of Persia The Sands of Time. Prince of Persia θα βάλω. Disco Elysium εναντίον Age of Empires 1. Δεν μπορώ όταν έχει Age of Empires. Bioshock 2, Monkey Island 2. Bioshock. Asteroids, τι είναι καν αυτό. Δεν ξέρω. Okay. Και Persona, βάλω το Persona. Blurry Gran Turismo. Ωραία, τουλάχιστον αυτά τα δύο είναι racing. Βάλω το Gran Turismo. Final Fantasy 10 εναντίον Super Mario World για Super Nintendo. Final Fantasy 10 γιατί έχω αναμνήσεις. Age of Empires 1 πάλι. Έχει δύο ομάδες. Έχει κατεβάσει δύο ενδεκάδες του Age of Empires 1. Ρε, το έχω βάλει ήδη, αλλά είναι και με Life is Strange. Ξανά Age of Empires. Resident Evil το πρώτο εναντίον SimCity. Άντε, Resident Evil. Εδώ έχουμε Prince of Persia εναντίον Age of Empires. Είναι και τα δύο εποχικά. Πολύ μου αρέσει αυτό. Οπότε. Age of Empires θα βάλω. Bioshock 2. Εδώ Final Fantasy, ναι, γιατί έχω αναμνήσει όπως είπα. Age of Empires, δηλαδή Resident Evil, Age of Empires. Θα έχουμε ημιτελικό φάση Age of Empires, Age of Empires. Δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό. Εδώ πάλι Age of Empires θα βάλω. Εδώ όμως θα βάλω Final Fantasy, για να μην έχουμε τελικό Age of Empires. Και εδώ, μου αρέσει που το κάρφωσα, φάση στη Final Fantasy, ήθελα να βάλω γκολ. Age of Empires 1 εναντίον Final Fantasy, έχω και από τα δύο αναμνήσεις, αλλά Final Fantasy. Και τώρα το Final Fantasy είναι στο μέτωπό μου και δεν φεύγει. Πώς φεύγει αυτό, παιδιά? Γιατί έχει κολλήσει το Final Fantasy στο μέτωπό μου, τι γίνεται?